Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε λοιπόν το θέμα μας, το μήνυμά σου και η εκπλήξη εβδομάδας. Εύχομαι και ελπίζω να είναι για όλους μας πολύ ευχάριστες αυτές οι εκπλήξεις. Για το μήνυμά σου θα επιλέξεις ροζ χαλαζία, αμέθιστο, λευκό χαλαζία, αλλά θα ξεκινήσουμε πρώτα από τις εκπλήξεις της εβδομάδας που αφορούν όλους μας. Πρώτη καρτούλα, πω τι ωραία που ξεκινάμε εδώ με τη δικαιοσύνη, καταπληκτικό. Θεωρώ λοιπόν έτσι ότι μία έκπληξη αυτή την εβδομάδα θα είναι η δικαίωση κάποιων. Εγώ για όλους μας το εύχομαι βεβαίως εννοείται, όμως θέλω να διευκρινίσω, να πω αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Ζυγού για όποιον ενδιαφέρεται. Από εκεί και πέρα να διευκρινίσω ότι η δικαιοσύνη είναι αμήλικτη και είναι ο νόμος του κάρμα. Ό,τι σπείρεις αυτό θα θερήσεις. Μιλά για την ανάγκη να βρεθούν ισορροπίες μέσα και έξω μας, να συνειδητοποιήσουμε δηλαδή πόσο σημαντικό είναι ακόμα και το πιο μικρό πράγμα που κάνουμε στη ζωή μας και πώς μπορεί να μας φέρει κάποια γεγονότα τα οποία είτε να μας ωφελήσουν είτε να μας στεναχωρήσουν. Οπότε πρέπει, έτσι, τουλάχιστον αυτό πρεσβεύει η κάρτα, ότι οι ισορροπίες πρέπει να κρατιούνται πάρα πολύ καλά, να επιλέγουμε τη δίκαιη και αμερόληπτη οδό, γιατί ξεκάθαρα δεν θα πάρουμε αυτό που θέλουμε ή αυτό που πιστεύουμε, αλλά αυτό που μας αξίζει. Εδώ λοιπόν, εμένα η πρώτη αίσθηση που είχα ανοίγοντας την κάρτα είναι ότι πλησιάζει μια σημαντική δικαίωση για όλους μας, θέλω να πιστεύω, και το εύχομαι ολόψυχα. Μάλιστα, εδώ βουτάμε στα βαθιά νερά, σε πολύ βαθιά νερά όμως, έτσι. Τι γίνεται σήμερα δεν ξέρω, μεγάλη αρκάνα και πάλι μεγάλη αρκάνα. Εδώ έχουμε το διάβολο που αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο του εγώ καιρο και φυσικά καμία απολύτως σχέση με το διάβολο όπως τον γνωρίζουμε από τη θρησκεία. Η κάρτα μιλά για οποιαδήποτε κατάσταση μας εγκλωβίζει και νιώθουμε ότι είμαστε ανίσχυροι και σαν φυλακισμένοι και δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτό. Τουλάχιστον έτσι πιστεύουμε, που δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Μιλά για οποιαδήποτε, έτσι, για αιμονές, για εξαρτήσεις κάθε είδους. Δεν αναφέρεται μόνο στις ουσίες βεβαίως, γιατί εξάρτηση κάποιος μπορεί να έχει από την εργασία του, κάποιος από κάποιον άνθρωπο ή από κάποιο συναίσθημα. Για τον καθέναν είναι κάτι διαφορετικό. Τώρα, από εκεί και πέρα, η κάρτα μπορεί να μιλά και για προκλήσεις και για μάχες και γενικά έχει ένα δύσκολο συναίσθημα, γιατί φυσικά όταν νιώθουμε εγκλωβισμένοι σε μία κατάσταση, νιώθουμε και θυμό βέβαια. Έτσι πάει αυτό, δεν μας ικανοποιεί σαν συναίσθημα. Αυτό το πιο σημαντικό μήνυμα που στέλνει η κάρτα είναι ότι αν και εφόσον είστε σε οποιαδήποτε κατάσταση έτσι που νιώθετε
εγκλωβισμό που νιώθετε ότι δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα για να ξεφύγετε, να ξέρετε ότι μπορείτε. Το πιο σημαντικό είναι να το πιστέψετε ότι μπορείτε, αυτό είναι το πρώτο βήμα, και μετά να οργανώσετε ένα πάρα πολύ καλό σχέδιο απόδρασης. Με στρατιωτικές αρετές θα το οργανώσετε, με πειθαρχία, με αυτοπεποίθηση βεβαίως και με βήματα πολύ πολύ μελετημένα. Εντάξει, μία υπέροχη κάρτα έχουμε, υπέροχη πραγματικά, που είναι ένα από τα δύο καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην Ταρό, το 10 κούπα. Το σίγουρο είναι ότι φέρνει αρμονικές σχέσεις. Ακόμα και αν έχετε παρεξηγηθεί ή και αν έχετε τσακωθεί με τον σύντροφό σας, με συγγενείς, με φίλους, έτσι να μην το περιορίσουμε μόνο στα αισθηματικά, η κάρτα μπορεί να αναφέρεται σε οτιδήποτε, σε οποιοδήποτε είδους σχέση. Οπότε εδώ φαίνεται σαν να βγαίνει το ουράνιο τόξο μετά από μια δύσκολη κατάσταση και αποκαθίστανται οι σχέσεις. Έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες η κάρτα της ηρεμίας, της γαλήνης, της θεραπείας, γιατί όταν είμαστε ήρεμοι φυσικά θεραπεύουμε και την ψυχή μας. Και εννοείται ότι και για τις σχέσεις δείχνει αντίστοιχα. Τώρα από εκεί και πέρα μπορεί να δηλώνει ότι θα βρεθείτε σε μια πάρα πολύ ωραία οικογενειακή συγκέντρωση, σε ένα οικογενειακό τραπέζι, σε μια οικογενειακή γιορτή. Είναι πολύ συνδεδεμένη η κάρτα και με την οικογένεια και με το γάμο επίσης. Λοιπόν, οπότε για τον καθέναν είναι κάτι διαφορετικό. Για άλλους είναι αισθηματικό, για άλλους είναι οικογενειακό. Επίσης είναι μια εξαιρετική κάρτα και για επαγγελματικά. Για ό,τι και αν είναι πάρα πολύ ωραία. Πολύ θετική, με πολύ ωραίες ενέργειες. Και την εύχομαι ολόψυχα σε όλους μας. Πάμε να περάσουμε στο προσωπικό σου μήνυμα. Πρώτη καρτούλα εδώ, για να δούμε τι θα δούμε, μάλιστα. Λοιπόν, κάποιος έρχεται στον δρόμο σας, το βλέπετε, ξεκάθαρο είναι. Λοιπόν, τώρα, επειδή σίγουρα δεν ενδιαφέρεστε όλοι για αισθηματικά, μπορεί να είναι έτσι και συνάντηση σαν σε συνέχεια από την προηγούμενη καρτούλα που είχαμε, το 10 κούπα. Μπορεί να είναι συνάντηση με κάποιον φίλο, με κάποια φίλη. Δεν μένουμε στο ότι εδώ έχουμε ένα αγόρι. Έτσι, μπορεί να είναι και κοπέλα για τους κυρίους της παρέας ή μπορεί να είναι μια φίλη σας, οτιδήποτε. Πάντως θα έχετε, θεωρώ, μια πολύ όμορφη συνάντηση, μπορεί και ερωτική, γιατί όχι, όσοι το επιθυμείτε, και θα περάσετε πάρα πολύ ωραία, θα βγείτε έξω, έτσι, και πραγματικά θα δημιουργήσετε μια πολύ όμορφη ανάμνηση. Δεύτερη καρτούλα, μάλιστα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ δείχνει έτσι ότι μπορεί αυτή τη στιγμή να βιώνετε μία δυσκολία. Κάτι που το νιώθετε, λες, σαν να είστε άρρωστοι, ας πούμε, ένα πράγμα, έτσι, πώς όταν δεν είμαστε καλά μέσα μας ή όταν συμβαίνουν διάφορα, νιώθουμε σαν να είμαστε άρρωστοι. Οπότε ξεκάθαρα θα ανοίξω και δεύτερη κάρτα για εσάς, γιατί δεν θέλω καθόλου να μείνουμε με αυτή την κάρτα. Για να δούμε. Λοιπόν, εντάξει, το πήγαμε αλλού και χαίρομαι γι' αυτό. Εδώ έχουμε ποντίκια, έτσι, τα ποντίκια, και πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικές
και προσεκτικοί ποιον βάζετε μέσα στο σπίτι σας. Ποιον πιάνει. Και μπορεί να είναι κάποια που θεωρείτε ότι είναι φίλοι σας. Και πολλές φορές, έτσι, το ένστικτό μας προειδοποιεί και μας λέει ότι κάτι συμβαίνει με αυτόν τον άνθρωπο. Αλλά επειδή συνήθως αυτοί οι άνθρωποι έχουν και μία έτσι συμπεριφορά να κάνουν ότι είναι πάρα πολύ καλοί και πολύ ευγενικοί και είναι ακριβώς αυτό για να ξεγελιόμαστε. Πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, έτσι. Άνοιξα και τρίτη καρτούλα, σας λέει να προσέξετε, να μην ρισκάρετε τίποτα απολύτως, έτσι. Το σημαντικό για μένα που ήθελα να το διευκρινίσουμε είναι ότι δεν είναι θέμα υγείας. Αυτό ήταν πολύ σημαντικό και ήθελα να το διευκρινίσω. Από εκεί και πέρα, εντάξει, αυτές είναι καταστάσεις που συμβαίνουν στη ζωή μας, ούτως ή άλλως. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι γύρω μας με αγάπη προς εμάς. Οπότε ακούτε το ενστικτό σας και δεν ρισκάρετε απολύτως τίποτα. Τρίτη καρτούλα. Εδώ έχουμε το ρολόι. Το ρολόι λοιπόν μπορεί να σας προειδοποιεί, αγαπημένες και αγαπημένοι, ότι κάτι πρέπει να κάνετε, κάτι πρέπει να ολοκληρώσετε και μπορεί να το αναβάλλετε και μπορεί να φτάνετε έτσι στο σημείο, ας πούμε, της τελευταίας στιγμής που λέμε. Εδώ θέλει έναν καλό προγραμματισμό, έτσι, και προπάντων την απόφαση από μέσα σας. Ότι ναι, εντάξει, τώρα θα κάτσω, θα το ολοκληρώσω και θα ηρεμήσω κιόλας, γιατί φυσικά αυτό συμβαίνει όταν ολοκληρώνουμε κάτι που πρέπει να κάνουμε, μετά νιώθουμε και πολύ καλύτερα. Οπότε, κοιτάξτε να δείτε τώρα από εκεί και πέρα. Μπορεί να είναι και για μια άλλη κατάσταση, δηλαδή μπορεί να έχει να κάνει με διαπροσωπικές σχέσεις, δηλαδή ότι μήπως με κάποιον έχετε παρεξηγηθεί, έτσι, και εδώ έρχεται η καρτούλα να σας πει ότι εντάξει, δες το και λίγο διαφορετικά και μήπως δεν αξίζει τον κόπο, δηλαδή μπορεί να είναι μια φιλία πολλών ετών και δεν αξίζει τον κόπο, ας πούμε, να τη χαλάσετε. Δεν ξέρω, ο καθένας από εσάς ξέρει τι ακριβώς μπορεί να του συμβαίνει και πώς θα το χειριστεί. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.